σε αποκλειστική μετάδοση θα παρακολουθήσουμε την Τσιλοκοντσίτα να δέχεται συγχαρητήρια από έναν θερμό θαυμαστή της. Τσιλοκοντσίτα, τι έχεις να πεις που κέρδισες στη Eurovision? Πώς αισθάνεσαι? Δεν το περίμενες? Δεν περίμενες να κερδίσεις με τέτοια διαφορά? Τσιλοκοντσίτα! Δεν έχω τίποτα! Give me an autograph, please! Autograph, please! Autograph! Τσιλοκοντσίτα, ποιος είναι αυτός ο φίλος σου? Ο φίλος είναι αυτός, Τσιλοκοντσίτα?